7 Ιανουαρίου στην Νικήσιανη του Παγκαίου. Είναι η μέρα όπου η επικυριαρχία του Αράπη είναι παντοδύναμη και πάνδημη. Παγκαίο είπαμε. Βρισκόμαστε ακριβώς σε μια περιοχή της Μακεδονίας όπου το Παγκαίο, το Μενίκιο και το Φαλακρό όρος. Ίσως πολλοί από εσάς δεν γνωρίζετε ότι συγκεντρώνουν τα σημαντικότερα λαϊκά δρόμενα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Τρεις νομοί λοιπόν, όλα αυτά τα δρόμενα τα συμπυκνώνουν και μέσα από αυτή τη συμπύκνωση βγαίνουν οι αρχαιοελληνικές, οι προθεϊκές μορφές θεάτρου με τη μορφή των λαϊκών δρόμενων. Πετρούσα, Καλυθέα, Καλυβρύση, Βόλακας, Μοναστηράκι, Ξηροπόταμος, Νικήσιανη. Ένας τόπος όπου δεν μας δίνει μόνο τα πρώτα θρησκειολογικά στοιχεία, αλλά ταυτόχρονα μας παραπέμπει και σε πρωτόγονες μορφές λατρείας και κυρίως θεάτρου. Αυτές τις μέρες λοιπόν, λαϊκοί θείασοι συγκροτούνται και συγκροτούν αυτές τις μορφές των λαϊκών δρόμενων. Θείαση που ο καθένας έχει το συμβολικό του χαρακτήρα, τα πρόσωπα έχουν το δικό τους παγανιστικό τρόπο να εξαγνίσουν τα πνεύματα, γιατί βρισκόμαστε ακριβώς στο 12ήμερο. Εδώ λοιπόν όπου οι καμπές του ήλιου αρχίζουν και παίρνουν μια άλλη διάσταση. Πώς λοιπόν ο άνθρωπος θα πρέπει να ξορκίσει αυτές τις μεγάλες νύχτες του χειμώνα? Πρέπει να επινοήσει διάφορους τρόπους, ούτως ώστε όλα αυτά τα πνεύματα, τα σκοτεινά πνεύματα, όχι μόνο να τα φέρει κοντά του, αλλά ταυτόχρονα να τα υποτάξει και μέσα από την τροπή του ήλιου πάλι, που αρχίζει και μεγαλώνει η ημέρα, να τα κάνει δικά του. Να μπορέσει δηλαδή να φιλιώσει με την ίδια του την υπόσταση. Μέσα λοιπόν από αυτή τη μεταφυσική, ο άνθρωπος επινόησε αυτές τις μορφές των λαϊκών δρόμενων, αυτά τα πρόσωπα. Στην Νικήσιανη λοιπόν του Παγκαίου, ο Αράπης, επικυρίαρχος στις 7 Ιανουαρίου, δίδει όχι μόνο τους δικούς του συμβολισμούς, αλλά ταυτόχρονα προϊονίζει σημάδια μιας ολόκληρης χρονιάς. Αρχίζουμε την προετοιμασία, τον ντύσιμο τον Αράπη. Ο Αράπης όταν ετοιμαστεί, ετοιμάζει βέβαια μπροστά τα τσερβούλια του. Αυτά είναι τα τσερβούλια. Αυτά είναι τα καλτσούνια και αυτές είναι οι λαπάρες που τις τυλίγουμε γύρω γύρω στο καλτσούνι στο πόδι επάνω. Μετά παίρνουμε την κάπα το οποίο τη φοράμε και πίσω στην πλάτη μας βάζαμε τότε χόρτα για να δημιουργήσουμε μία καμπούρα. Τώρα τα καλά τα χρόνια μαξιλαράκια έχει πολλά, βάζουμε ένα μαξιλαράκι στην πλάτη και σχηματίζουμε την καμπούρα. Μετά παίρνουμε τα κουδούνια και τα δένουμε και αστεί στους ώμους. Μετά που το δέσουμε τα κουδούνια έρχεται η σειρά της μπαρμπότας. Η μπαρμπότα είναι αυτή και η κλάκα αυτό του στολίδ φορηγόταν μονάχα από τους αραβωνιασμένους. Εγώ που ήμουν αραβωνιασμένη, τον έκανα τον αραβωνιστικό μου τέτοια πιτσέρ. Ήξερες τι σημάδι, Ναι, ήξερα το σημάδι. Έβαζα πολλά σχέδια πολλές απάνω. Ναι. Μαντήλια είχε χρωματιστά, αυτά κεντεμένα, ήταν το κάτι άλλο. Ναι. Όμορφη. Και λέγαμε, ποια μπαρμπότα ποια όμορφη είναι, ποια είχε πιο καλά σχέδια. Ναι. Τοποθετούμε την μπαρμπότα στο κεφάλι, είναι καλυμμένα με τις τρίχες τους και δένεται με το ζουνάρι, το οποίο ζουνάρι είναι αυτό, δένεται στη μέση και μετά δένεται πίσω στην πλάτη στα σκοινιά και είναι έτοιμος ο Αράπης για να βγει έξω. Απόγευμα 7 Ιανουαρίου στην Νικήσιανη. Η καμπάνα χτυπάει πίσω γιατί το χωριό έχει μια κηδεία. Αλλά όμως τα έθιμα στο χωριό συνεχίζονται. Ο Αράπης και οι άνθρωποι της Νικήσιανης περιμένουν να ζήσουν αυτό το έθιμο του Αράπη μια ολόκληρη χρονιά.
Οι πεθαμένοι με τους πεθαμένους, αλλά οι ζωντανοί με τους ζωντανούς. Το λαϊκό δρόμενο και πάλι θα συνεχιστεί και πάλι θα τελεστεί. Και όλο το χωριό, αφού συνοδεύσουν τον νεκρό στην τελευταία του κατοικία, στη συνέχεια θα βγει στην πλατεία του χωριού για να τελέσουν το έθιμο του Αράπη. Εμείς όμως πάμε να βρούμε έναν παλιό και καλό φίλο και έναν πολύ γνωστό τραγουδιστή, το Βαγγέλη Δασκαλούδη. Έτσι ξαφνικά να τον πιάσουμε την ώρα που κοιμάται, αν και αυτός ποτέ δεν κοιμάται. Βαγγέλη! Πού είσαι? Θα μ' ανοίξει να μπω! Εγώ δεν ξέρω ποιος θα με έρθει στο σπίτι. Ήξερες? Ρώτα την... Χρόνια πολλά ρε! Ρώτα τη Βάσο τι την είπα. Τι της είπες? 100% ο Μελίκης είναι. Λοιπόν, χρόνια πολλά, καλή χρονιά! Τι κάνεις? Καλά, το ξανά και ο κύριος. Το περίμενες ότι θα έρθω? Όχι, μα την Παναγία όχι. Δεν περίμενες? Ήξερα ότι θα έρθεις όμως. Λοιπόν, θα μας υποδεχτείς με ένα τραγούδι, αλλά πες μου. Μη με μαλώνεις, μάνα μου, και μη με παίρνεις, αχ θα φύγω θα φύγω μάνα μου και θα κλαις. Θα κάνεις χρόνια μάνα μου να με δεις. Πάμε τώρα μέσα να πούμε κι άλλα. Εμείς σήμερα ήρθαμε εδώ στην Οικίσιανη για να καταγράψουμε τον Αράπη που έχετε εδώ. Ναι. Στον Αράπη λέγατε κάποια τραγούδια έτσι ιδιαίτερα? Όχι. Όταν ντύναν τον Αράπη, όταν βγαίνατε στην πλατεία εκεί και χορεύατε. Γιατί εσύ ξέρεις τι γίνεται? Εσύ είσαι από τις μοναδικές περιπτώσεις τραγουδιστή που μπόρεσες με έτσι έναν θαυμαστό τρόπο να τραγουδήσεις με ζουρνάδες μαζί. Κανείς δεν το έκανε άλλος. Παρότι εγώ ο μόνος μέσα στην Ελλάδα που έβγαλα δίσκο με ζουρνάδες είμαι εγώ. Μόνος, μα δεν βγαίνει εύκολο ο ζουρνάς. Ο ζουρνάς είναι κυρίαρχο, βασιλιάς είναι, τα καπακώνει όλα, ναι. Ναι, λοιπόν, αν ερχόταν και με έλεγαν τι πρόγραμμα μπορείς να βάλεις μέσα στους Αράπηδες, ήταν δική μου δουλειά. Ερχόταν οι Αράπηδες, παράδειγμα, από εκεί που ντυνότανε. Ερχότανε μέσα στην πλατεία και κάνανε το γύρο και κάνανε ύστερα την παλέστρα οι Αράπηδες που κάνανε και πλακώνανε, ας υποθέσουμε όλοι, ναι, στον Αράπ τον οποίο έπεφτε κάτω. Νικούνταν. Ναι, νικόταν. Εκείνη τη στιγμή, προτού να σηκωθούν οι Αράπηδες, είχα σκοπό εγώ εκείνη τη στιγμή να πω ένα τραγούδι, ένα στίχο. Περίμενε να πω ένα στίχο τραγούδι, να σηκώνονται οι Αράπηδες και να αρχίζουν, όχι βροντοφόνος στα κουδούνια, σιγά σιγά να κάνουν τα. Πού να τους μαζέψεις αυτούς, Χριστιανέ μου? Μαζεύονται με τα κουδούνια αυτοί, πίνουν και τα τσίπουρα. Μαζεύονται, Γιώργο. Ποιο τραγούδι έπαιζε? Θα έβρισκα ένα τραγούδι να πω εγώ. Ποιο έχεις στο μυαλό σου? Το έχεις στο μυαλό σου για να το λες αυτό. Δεν μπορεί να το λες τυχαία. Πώς έτσι το λες αυθαίρετα εσύ? 40 χρόνια σε ξέρω, είναι δυνατόν τώρα? Από το στόμα μου το πήρες τώρα. Γέρασα. Πιάστο. Γέρασα και πέρασα τους ανθισμένους χρόνους
μόνον καημούς και πόνος, σαν το σβησμένο καρβούνο μαύρισε η καρδιά μου απ' τα πολλά μου βασανά κι από τα δάκρυα μου όταν γεράσει ο άνθρωπος δεν έχει σωτηρία, μοιάζει σαν το